Πιστεύω κι εσείς, αλλά κι εσείς μας παρακολουθείτε, θα έχει ενδιαφέρον συζήτηση μαζί της. Καλημέρα σας, τι κάνετε? Καλημέρα κύριε Παπαδάκη, καλημέρα και στους συνομιλητές σας. Είσαστε καλά? Δόξα τω Θεώ. Εγώ θα ρωτήσω πάντα με διάθεση να μιλάω σοβαρά, αλλά να κάνω και λίγο χιούμορ στην αρχή, μιλώντας με έναν άνθρωπο που διαθέτει χιούμορ, το έχετε αποδείξει. Το μετανιώσατε, παραμένετε στη Νέα Δημοκρατία, μήπως το σκεφτήκατε, θέλετε να μεσολαβήσω, να πω κάτι στον κύριο Σαμαρά? Μόλις το χρειαστώ θα σας βάλω μέσω κύριε Παπαδάκη. Αλήθεια τώρα. Πέρασε κάποια στιγμή από το μυαλό σας, μήπως έκανα λάθος όλες αυτές τις μέρες που πέρασα? Ποιες από όλες εννοείτε? Μετά την απόφασή σας και μετά την τελική συμφωνία που έγινε στο σπίτι του κυρίου Μιχελάκη. Κοιτάξτε κύριε Παπαδάκη, η τελική συμφωνία αυτή είχε έναν στόχο και ο στόχος είναι κάτι το οποίο εγώ βαθύτατα πιστεύω και για το οποίο μάχομαι όλη μου τη ζωή. Να παραμείνει δηλαδή η Ελλάδα, η πατρίδα μου, μέσα στο σκληρό πυρήνα της Ευρωζώνης. Για μένα δεν υπάρχει άλλη λύση. Όλα αυτά τα οποία λέγονται και ακούγονται μπορεί να είναι ωραία, μπορεί να ακούγονται καλά στα μάτια ή στα αυτιά των Ελλήνων, αλλά η πραγματικότητα δεν είναι αυτή. Και επειδή το άλοθη της άγνοιας κάποιοι από εμάς δεν το έχουν και δεν έχουν και ψευδαισθήσεις τι θα ακολουθήσει αν ομιγέννητο η Ελλάδα βρεθεί εκτός Ευρωζώνης, γι' αυτό και μάχομαι και γι' αυτό και δίνω και αυτή τη μάχη και γι' αυτό και τίποτα δεν έχει σημασία μπροστά σε αυτό το στόχο. Αυτός ήταν ο λόγος για αυτή τη συμφωνία. Δεν βρεθήκαμε στα καλά καθούμενα, ούτε ξέχασε κανένας, ούτε είναι έτσι σε άλλες φάσεις. Αλλά εδώ υπάρχει μια προτεραιότητα, η οποία λέγεται Ελλάδα και λέγεται ελληνικός λαός και λέγονται τα παιδιά μας. Ξέρετε, και επειδή σας άκουγα τώρα τόση ώρα που λέγατε για τον ΕΟΠΗ, για αυτά που τραβάνε οι ασφαλισμένοι, εμένα παραδείγματος χάρη με τον κοινό μου νου, δεν μπορώ να κατανοήσω γιατί. Κατανοώ ότι χρήματα δεν υπάρχουν. Το ξέρω, το ξέρετε κι εσείς, το ξέρουμε όλοι. Αλλά δεν κατανοώ γιατί παραδείγματος χάρη δεν μπορεί να υπάρξει η συμφωνία με τους φαρμακοποιούς ότι θα υπάρχει συμψηφισμός. Ένα κάτι που είναι απλό. Μου χρωστάς, συμψηφίζουμε. Αυτό δεν το καταλαβαίνω. Διότι αυτό είναι απλώς ανικανότης του ελληνικού κράτους και είναι ένα δείγμα. Γιατί θα μεγαλώσει το έλλειμμα. Η απάντηση είναι απλή και εσείς ξέρετε πολύ καλύτερα οικονομικά από μένα. Γιατί θα μεγαλώσει το έλλειμμα. Εάν δηλαδή το κράτος δεν εισπράξει φόρους, από την άλλη πλευρά δεν θα παρουσιάζει έσοδα. Οπότε θα είμαστε συνεπείς απέναντι στους δανειστές μας και θα ζητήσουν ακόμα πιο άγρια λιτότητα. Ξέρετε. Όχι, κύριε Παπαδάκη, οι δανειστές μας εδώ και πάρα πολύ καιρό η Τρόικα έχει πει ότι πρέπει το κράτος να δώσει πίσω τα χρήματα τα οποία χρωστάει. Α, καλά, αυτό έτσι, δεν το συζητάμε. Ωραία. Μέσα λοιπόν σε αυτά τα χρήματα είναι και τα χρήματα των φαρμακοποιών. Υπολογίζουμε ότι με την επόμενη δόση το μισό τουλάχιστον αυτών των χρημάτων θα μπορεί να δοθεί. Στο μεταξύ λοιπόν, για να μην υπάρχει αυτή η απίστευτη ταλαιπωρία, διότι μόνο κάποιος που ξέρει τι θα πει να ψάχνεις φάρμακο για βαριά αρρώστια που κάνει 2 και 3 και 4 χιλιάδες ευρώ μπορεί να το κατανοήσει. Εκείνη την ώρα λοιπόν κάνε το συμψηφισμό σου. Κάνε ένα συμψηφισμό ο οποίος θα απαλύνει την κατάσταση για ένα χρονικό διάστημα και θα μπορεί να κρατήσει σε λειτουργία ένα σύστημα. Εδώ δεν μιλάμε για τρελά πράγματα, μιλάμε για εφικτή πολιτική, για θέματα που μπορούν να βρουν τη λύση τους και πρέπει να τη βρουν κύριε Παπαδάκη. Και η υπηρεσιακή κυβέρνηση του κυρίου Πικραμένου τώρα αυτή τη δυνατότητα κατά την άποψή μου ο κύριος Ζανιάς την έχει. Δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτό το δράμα των ασφαλισμένων αυτή τη στιγμή. Άρα εγώ δεν λέω ότι θα λυθεί, αλλά σίγουρα θα υπάρξει μια βελτίωση της κατάστασης. Είπατε προηγουμένως ότι η σκέψη σας, αυτή που σας οδήγησε στο να όχι επιστρέψετε ακριβώς στη Νέα Δημοκρατία, γιατί ήταν και ένα από τα ερωτήματά μου, εσείς λέτε ότι διατηρείτε την αυτονομία σας, απλά συστρατεύεστε, αναστέλλετε την δραστηριότητα του κόμματός σας προσωρινά, γεγονός που σημαίνει ότι μετά τις εκλογές μπορεί να ξαναπείτε εγώ έχω το κόμμα μου. Όχι, η συμφωνία την οποία έχουμε κάνει αυτή τη στιγμή είναι η συμφωνία της συστράτευσης, της συμμετοχής στις λίστες της Νέας Δημοκρατίας. Δεν θα διακινδυνεύσουμε με τίποτα νομικά και έχετε καλύτερους νομικούς από μένα στο πάνελ για να σας το πούν την οποιαδήποτε αμφισβήτηση του αποτελέσματος. Είναι σαφές ότι η συμμετοχή των δικών μας τελεχών έδωσε έναν αέρα στη Νέα Δημοκρατία. Αυτό καταγράφεται και σε όλες τις δημοσκοπήσεις σήμερα. Θα συνεχίσουμε έναν αγώνα τον οποίο πιστεύουμε πάρα πολύ κύριε Παπαδάκη. Εγώ πάντοτε μιλούσα για συνεργασίες, στήριξα την κυβέρνηση Παπαδήμου χωρίς απολύτως καμία συμμετοχή της Δημοκρατικής Συμμαχίας.
Έλεγα από πριν από τις εκλογές ότι πρέπει να υπάρχει μια ευρύτερη μετεκλογική συνεργασία. Έτσι όπως εξελίχθηκαν τα πράγματα, είναι απολύτως αναγκαία η προεκλογική συνεργασία, η προεκλογική συστράτευση. Διότι εδώ πέρα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε τι πραγματικά λέμε στον ελληνικό λαό. Τι πραγματικά πιστεύουμε τουλάχιστον ότι μπορεί να αποτελέσει τη λύση. Για μένα αυτά τα οποία λέει ο ΣΥΡΙΖΑ είναι πράγματα τα οποία είναι ανέφικτα. Δεν μπορούν να γίνουν. Ο ΣΥΡΙΖΑ θεωρεί ότι ο κόσμος ολόκληρος έχει συνομωτήσει εναντίον της Ελλάδος και μπλοφάρει. Κατά τη γνώμη μου κάνει πάρα πολύ μεγάλο λάθος ο ΣΥΡΙΖΑ. Και πάντως δεν μπορεί να διακινδυνεύσουμε και να λέμε στον κόσμο πράγματα τα οποία αύριο το πρωί δεν θα μπορούν να γίνουν και βεβαίως ο κόσμος θα σηκωθεί στα κάγκελα. Ξέρετε, είπατε προηγουμένως ότι η κυρίαρχη σκέψη για την συνεργασία με την Νέα Δημοκρατία ήταν η σωτηρία της χώρας και η παραμονή της χώρας στην Ευρωζώνη και στο ευρώ. Μα με αυτό συμφωνεί το 80% του ελληνικού λαού και πλέον το 81%. Άρα το ζητούμενο λοιπόν δεν είναι να βοηθήσουμε και να πείσουμε τον ελληνικό λαό για να παραμείνουμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στο ευρώ, αλλά να του δώσουμε και τις συνταγές οι οποίες μπορούν να δώσουν το χαμόγελο και την ελπίδα και πάλι στους Έλληνες. Γιατί εγώ τους βλέπω όλους κατηφείς. Αυτά είναι που θα δοκιμαστούν. Όχι οι τίτλοι παραμένουμε στην Ευρώπη ή φεύγουμε από την Ευρώπη. Όχι κύριε Παπαδάκη, αλλά το θέμα είναι ότι οι συνταγές που προτείνουμε, υπάρχουν δύο ειδών συνταγές. Η συνταγή δηλαδή αυτή την οποία προτείνουμε εμείς, που εγώ βασίμως πιστεύω ότι έχουμε ελπίδες, δηλαδή καταρχήν να κερδίσουμε περισσότερο χρόνο, δεύτερον να έχουμε μια διαφορετική πολιτική στις επενδύσεις, έτσι ώστε να έρθουν επενδύσεις στη χώρα, να δημιουργηθούν θέσεις εργασίας, διότι ό,τι και να λέμε είναι αέρας φρέσκος εάν δεν μπορέσει ο κόσμος να βρει δουλειά. Έτσι, αυτό είναι το μεγάλο ζητούμενο σήμερα. Άρα αυτό είναι η μία συνταγή, η οποία λέει ότι υπάρχουν όροι σε μια Ευρώπη που αλλάζει. Αμέσως μετά από εσάς έχω το γαλλικό κανάλι εδώ για να τους μιλήσω, διότι και οι Γάλλοι αυτή τη στιγμή συμφωνούν σε πολλά πράγματα. Βγήκαν οι 50 σοφοί της Ευρώπης, οι οποίοι επίσης στηρίζουν την ελληνική θέση. Έχουμε δηλαδή δυνατότητες να ξανασυζητήσουμε ορισμένους όρους του μνημονίου που είναι ιδιαίτερα επαχθείς και πάντως είναι λανθασμένοι και δεν αποδίδουν. Την ίδια ώρα που λέτε αυτά, αντίθετα, αυτό το οποίο λέει ο ΣΥΡΙΖΑ είναι η απόλυτη επανάσταση, δηλαδή ο πυρηνικός πόλεμος, ο εκβιασμός, όπως θέλετε πάρτε το, της Ευρώπης. Και εκεί κύριε Παπαδάκη, εγώ τουλάχιστον είμαι βαθύτερα πεπισμένη ότι θα μας πούνε ευχαριστούμε, δεν θα πάρουμε. Μείνετε εσείς στη γωνιά των Βαλκανίων που βρίσκεστε και κόφτε το λαιμό σας. Αυτό δεν είναι λύση για μένα. Και εδώ πρέπει τουλάχιστον όσο μπορούμε, με όση δύναμη έχει η φωνή μας, να το πούμε καθαρά στον ελληνικό λαό. Θα μου πείτε, ένας άνθρωπος που έχει χάσει τη δουλειά του και ο οποίος πρέπει να πληρώσει δάνεια και ο οποίος χάνεται σήμερα, σου λέει στάχτη και μπουρμπερι να γίνει. Αλλά δεν είναι έτσι, διότι όταν καταρρεύσει το κράτος, η ελπίδα του αύριο, μεθαύριο να βρει δουλειά, αυτή δεν θα υπάρχει πλέον, κύριε Παπαδάκη. Ξέρετε, εννοούσα προηγουμένως το εξής. Εάν επιμείνουμε σε μια λογική που λέει ότι αυτά τα οποία μας υποδεικνύουν εμείς πρέπει να τα κάνουμε, πρέπει να πάρουμε πολύ σοβαρά το μήνυμα του κυρίου Μπαρόζο, ο οποίος παρενέβη μόλις χθες και ο οποίος ζητάει ακόμα μεγαλύτερη λιτότητα. Όταν λοιπόν έχεις τον Μπαρόζο και λέει ακόμα μεγαλύτερη λιτότητα, με αντάλλαγμα την παραμονή στην Ευρωπαϊκή Ένωση, κάποιος πρέπει να το απαντήσει. Και πρέπει να το απαντήσετε κι εσείς με το πρόγραμμά σας. Και θα του απαντήσουμε όπως του απαντήσαμε, και του απαντήσαμε όχι μία αλλά πολλές φορές, ότι βλέπεις ότι αυτή σου η συνταγή με το θέμα της μείωσης των μισθών και των συντάξεων δεν απέδωσε. Αφού δεν απέδωσε λοιπόν είναι λάθος. Άρα τι πρέπει να γίνει? Πρέπει να υπάρξουν νέες επενδύσεις σε αυτή τη χώρα. Πρέπει να υπάρξει καταρχήν μια αξιόπιστη κυβέρνηση, διότι αν δεν έχεις αξιόπιστη κυβέρνηση με την πολιτική αναταραχή χάνουμε 100.000 θέσεις εργασίας από τον τουρισμό, διότι μειώθηκε ο τουρισμός. Άρα χρειάζεται μια σταθερότητα και μια αξιόπιστη κυβέρνηση, της οποίας η διαπραγματευτική ομάδα να είναι σε θέση να συζητήσει σοβαρά και να εφαρμόσει και πολιτική, παραδείγματος χάρη να κάνει αυτές τις έρημες διαρθρωτικές αλλαγές για να δώσει δείγμα ότι πιστεύουμε αυτά τα οποία λέμε. Πιστεύετε ότι υπάρχει αυτή η κυβέρνηση? Υπάρχουν τα περιθώρια για να γίνει μια τέτοια κυβέρνηση όπως την περιγράφετε? Αφού δημοσκοπικά, ξέρω ότι θα μου πείτε ότι είναι η φωτογραφία και η απεικόνιση της στιγμής, όμως λίγος πολύ δημοσκοπήσεις πέσανε μέσα τις προηγούμενες φορές. Εγώ θα σας πω ότι είναι δεν δίνουν αυτοδυναμία. Είναι ένα σκληρό ντέρμπι,
Δεν είναι εύκολη, ούτε αυτή η εκλογή είναι δεδομένη για κανέναν. Με ποια Άρα κόμματα? Το αποτέλεσμα αυτής της εκλογής θα δώσει συγκεκριμένα ποσοστά σε αυτές τις πολιτικές ομάδες, οι οποίες ευθέως και κατηγορηματικά λένε ότι ο πρώτος στόχος μας είναι να παραμείνει η Ελλάδα στο ευρώ. Διότι άλλο να το λες, κύριε Παπαδάκη, και το λένε όλοι, και άλλο να το εννοείς. Διότι το να το λες είναι πάρα πολύ εύκολο. Βγαίνουν και μας λένε, μα εμείς είμαστε υπέρ της παραμονής στο ευρώ. Και τους λες, ναι ρε παιδιά, βεβαίως είμαστε υπέρ. Αλλά με την πολιτική σας, αύριο το πρωί θα κλείσει η κάνουλα. Κατόπιν τούτου θα είμαστε υποχρεωμένοι να γυρίσουμε στην δραχμή από μόνοι μας. Για να βοηθήσω τον προβληματισμό σας, δείτε, είναι και ο Αντώνης Αντριλατόλας εδώ, δείτε αυτή τη δημοσκόπηση που παρουσιάζει σήμερα το Ποντίκι. Κοιτάξτε, η απόλυτη ισοπαλία. 27 η Νέα Δημοκρατία, 27 ο ΣΥΡΙΖΑ, 14,5 το ΠΑΣΟΚ, 7,5 οι ανεξάρτητοι Έλληνες, 5,5 το ΚΚΕ, 5,5 η Χρυσή Αυγή, να γυρίσουμε σελίδα παρακαλώ, 5,5 Δημοκρατική Αριστερά, 1 οι Οικολόγοι, 1,5 ο Λαϊκός Ορθόδοξος Συναγερμός, 3 που φαίνεται ο Μάνος και Τζίμερος μπαίνουν στη Βουλή. Με ποια κόμματα από αυτά που είδατε θα μπορούσε η Νέα Δημοκρατία και εσείς που συνεργάζεστε και είσαστε τώρα εκεί να κάνετε μια κυβέρνηση έτσι ώστε να ακολουθήσετε το πρόγραμμα που λέτε? Με εκείνα τα κόμματα τα οποία σαφώς στον πολιτικό τους λόγο εκφράζονται υπέρ της πραγματικής προσαρμογής. Το ΠΑΣΟΚ είναι. Δημάρ, αν μπουν ο κύριος Τζίμερος και η δράση, οτιδήποτε. Με ανθρώπους οι οποίοι είναι απολύτως σίγουροι για το τι πρέπει να γίνει σε αυτή τη χώρα. Με την έννοια ότι μπορούμε να συμφωνήσουμε ξεχνώντας τα λάθη τα χθεσινά, διότι έγιναν τρομακτικά. Μάλιστα. Αλλά σε ένα προγραμματικό πλαίσιο το οποίο να μπορεί να αποδώσει. Και βλέπετε, κύριε Παπαδάκη, ότι εδώ πέρα εγώ έκανα μία δήλωση για την συμμετοχή των ανθρώπων του ΣΥΡΙΖΑ στη δίκη της 17 Νοέμβρη. Και από τότε δέχομαι έναν απίστευτο υβριολόγιο, ένα πόλεμο, λέγοντάς μου ότι είμαι πέραν του πράκτορα της διεθνούς διαπλοκής, αντιπρόσωπος της Siemens ή οτιδήποτε άλλο. Και ρωτώ, δεν έχει δικαίωμα ο ελληνικός λαός να ξέρει ποιοι είναι οι άνθρωποι οι οποίοι σήμερα ζητούν να τον κυβερνήσουν? Ότι παραδείγματος χάρη, κύριε Παπαδάκη, ο κύριος Γιαννόπουλος έχει πει ότι ο κύριος Κουφοντίνας, και διαβάζω, Δημήτρης Κουφοντίνας, βοήθησε τη δημοκρατία. Γιατί η δημοκρατία δεν είναι το τέλος της ιστορίας, αλλά είναι το τέλος του πολιτικού συστήματος. Και ο κύριος Δημήτρης Κουφοντίνας έχει καταδικαστεί για 8 ανθρωποκτονίες και για 12 άλλες συμμετοχές σε δολοφονία. Είναι λοιπόν ποτέ δυνατόν να μιλάμε την ίδια γλώσσα σε αυτή τη χώρα? Όταν έχεις έναν άνθρωπο καταδικασμένο, και η δήλωση δεν ήταν τότε, είναι σημερινή, ή ο κύριος Βέλιος Αγγελόπουλος, ο οποίος λέει ότι δεν μετάνιωσε καθόλου. Εγώ λοιπόν καλώ το ΣΥΡΙΖΑ, αντί να μου ρίχνει τη λάσπη τη γνωστή, την οποία ρίχνει καθημερινά, να τοποθετηθεί ευθέως. Καταδικάζει αυτές τις δηλώσεις? Είναι αντίθετες προς τη λογική του ΣΥΡΙΖΑ? Είναι μεμονωμένων συνιστοσών οι οποίες δεν εκφράζουν το γενικότερο πρόγραμμα? Δεν έχει δικαίωμα ο ελληνικός λαός και όσοι εν πάση περιπτώσει έχουν ζήσει τη βία, την ανομία σε αυτή τη χώρα όλα τα τελευταία χρόνια να ξέρουν ποια είναι έστω η σημερινή άποψη του ΣΥΡΙΖΑ? Καταδικάζει τις δηλώσεις αυτές ή δεν τις καταδικάζει? Συγκεκριμένα πράγματα, κύριε Παπαδάκη. Εδώ η αλήθεια πονάει. Αλλά η αλήθεια πρέπει να λέγεται. Έχετε βάλει ζητήματα και θα απαντηθούν από τον κύριο Σκουρλέτη αργότερα. Μια τελευταία ερώτηση. Θέλω να είμαι υποχρεωμένος να την κάνω. Αν έχει να μου απαντήσει ο κύριος Σκουρλέτης, καλά θα κάνει να μου απαντήσει τώρα για να μπορώ να του απαντήσω. Καμία αντίρρηση. Τότε να πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα να επιστρέψουμε και ο κύριος Σκουρλέτης, εφόσον και εσείς έχετε διάθεση να γίνει αυτός ο διάλογος. Όχι, δεν θέλω να πει τα πράγματα πίσω από την πλάτη μου όταν δεν θα μπορώ να τα απαντήσω. Όχι, βεβαίως και να γίνει. Ξέρετε, το διάλογο εγώ δεν τον φοβάμαι. Θα πάμε σε διαφημίσεις λοιπόν και επιστρέφουμε. Επιστροφή εδώ μετά τις διαφημίσεις. Είχαμε μείνει στο σημείο που αναφερόσαστε
στην σχέση που μπορεί να έχουν κάποια στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ, από τις συνιστώσεις του ΣΥΡΙΖΑ, με δηλώσεις που έχουν κάνει για καταδικαστέντες για τα εγκλήματα 17 Νοέμβρη. Είναι εδώ ο κύριος Κουρλέτης και είπατε ότι δεν έχετε καμία αντίρρηση να ακούσετε το τι θα πει και να το δείξουμε, αγαπητέ Θάνο, τον κύριο Σκουρλέτη και τους υπόλοιπους φίλους εδώ της Συντροφιάς, γιατί προφανώς κρατάγατε τις σημειώσεις, κύριε Σκουρλέτη, και είσαστε έτοιμος να απαντήσετε. Η κυρία Μπακογιάννη θέλει να ακούσει την απάντησή σας. Βεβαίως. Και χαίρομαι που βάζει το γαλλικό κανάλι να περιμένει για να ολοκληρωθεί η συζήτησή μας. Θα μας συγχωρούν οι Γάλλοι που έρχονται να σας πάρουν τη συνέντευξη που σας περιμένει. Κοιτάξτε να δείτε. Αισθάνομαι την ανάγκη να ξεκινήσω λέγοντας ότι η αξία της ζωής είναι αδιαπραγμάτευτη και κανείς δεν έχει δικαίωμα να την αφαιρεί για οποιοδήποτε λόγο από τον οποιονδήποτε. Αυτό είναι ένα στοιχείο ταυτότητας της δικιάς μας αριστεράς, το οποίο δεν αποτελεί απλά και μόνο μια θεωρητική προσέγγιση, το έχει αποδείξει ο δικός μας χώρος με αγώνες κατ' επανάληψη στην υπηρεσία της δημοκρατίας. Από εκεί και πέρα όμως θα πρέπει ορισμένα πράγματα να μην τα αφήσουμε ασχολίαστα. Ειλικρινά δεν αντιλαμβάνομαι πως 10 χρόνια μετά από αυτή την δημόσια δίκη, διότι όλα αυτά τα οποία αναφέρονται σήμερα είναι γνωστά, στην οποία συμμετείχαν δεκάδες άνθρωποι ως μάρτυρες υπεράσπισης από ένα μεγάλο πολιτικό φάσμα, αυτό το στοιχείο, δηλαδή της μαρτυρίας τους, ενοχοποιείται και δεν αντιλαμβάνομαι σε ποια αντίληψη νομικού πολιτισμού στα πλαίσια της σημερινής δημοκρατίας εντάσσεται αυτού του είδους η κριτική που κάνει η κυρία Μπακογιάννη. Φοβάμαι πάρα πολύ ότι αυτός ο δρόμος που ακολουθεί η κυρία Μπακογιάννη, και εύχομαι να μην είναι ο δρόμος συνολικά της Νέας Δημοκρατίας, είναι ένας δρόμος ο οποίος κινείται σε μια λογική πολιτικής αξιοποίησης των θυμάτων της τρομοκρατίας. Σέβομαι απόλυτα την προσωπική της εμπειρία, αλλά είναι επικίνδυνο, είναι ολισθηρό να προσπαθεί κάποιος να αξιοποιήσει αυτή την τραυματική για την ελληνική κοινωνία συνολικά εμπειρία από την δράση της τρομοκρατίας. Και θέλω να θυμίσω και κάτι άλλο. Θέλω να θυμίσω και κάτι άλλο. Σήμερα έγιναν οι δηλώσεις που διάβασα, όχι προχθές, ούτε πριν από 10 χρόνια. Θέλω να θυμίσω και κάτι άλλο. Σήμερα τις καταδικάζει ο ΣΥΡΙΖΑ αυτές τις δηλώσεις. Θέλω να θυμίσω και κάτι άλλο. Σήμερα έγιναν οι δηλώσεις. Νομίζω, κυρία Μπακογιάννη, ήμουν απόλυτα σαφής. Αφήστε με να ολοκληρώσω. Όχι, πέστε μου, τις καταδικάζετε. Εσείς αφήστε με να ολοκληρώσω. Νομίζω ότι σας είπα ότι είμαι απόλυτα σαφής για το πώς τοποθετούμαστε απέναντι στο φαινόμενο της τρομοκρατίας. Άρα καταδικάζετε αυτές τις δηλώσεις, ο ΣΥΡΙΖΑ εκφράζεται μέσω των ανακοινώσεών του. Γνωρίζω ότι χθες υπήρξε σε αυτό το πνεύμα της δικιάς μου παρέμβασης ανακοίνωση του γραφείου τύπου. Αυτό που θέλω να σας θυμίσω όμως εξής είναι ότι δεν μπορείτε να ενοχοποιείτε προσωπικά πολίτες, πολύ δε περισσότερο ένα χώρο, όταν καταθέτουν ως μάρτυρες. Σας θυμίζω για μια άλλη πολιτική δολοφονία που έγινε από τον χώρο σας. Αναφέρομαι στην υπόθεση Καλαμπόκα και Τεμπονέρα. Γνωρίζετε, δεν ήταν υπόθεση τρομοκρατίας, ήταν μέλος του κόμματός σας, ο κύριος Καλαμπόκας, δολοφόνησε εν ψυχρό τον κύριο Τεμπονέρα στην Πάτρα, καθηγητή, και πήγανε για μάρτυρες υπεράσπισης του βουλευτές του κόμματός σας. Εγώ προφανώς θεωρώ ότι έχει δικαίωμα και αυτός ο οποίος καταδικάστηκε και δεν αθωώθηκε, όπως για παράδειγμα κάποιοι από τη δίκη της 17 Νοέμβρη, να έχει το δικαίωμα στην υπεράσπιση. Αλίμονο για το πώς, κυρία Μπακογιάννη, εννοείται το νομικό πολιτισμό και τις δίκες. Μου σηκώνεται η τρίχα με την ολοκληρωτική και αντιδημοκρατική σας λογική και νοοτροπία. Εύχομαι, επαναλαμβάνω, να μην είναι η αντίληψη της Νέας Δημοκρατίας συνολικά. Σας παρακαλώ πάρα πολύ τις ύβρις σας να τις κρατήσετε. Πολιτικοί χαρακτηρισμοί είναι. Ούτε είναι ύβρις. Όταν μιλάτε για έναν άνθρωπο πάντως σαν και εμένα, του οποίου η ζωή είναι γνωστή και οι αγώνες του κατά τη διάρκεια της δικτατορίας επίσης, αφήστε να χαρείτε. Και η μετέπειτα ζωή είναι γνωστή. Και η μετέπειτα ζωή είναι γνωστή και η πράξη σας. Και η πολιτική σας διαδρομή. Κρυθήκατε στις προηγούμενες εκλογές και βρεθήκατε εκτός κοινοβουλίου, κυρία Μπακογιάννη. Το αγνοείτε αυτό? Όπως αγνοείτε ότι ο κύριος Χριστοφοράκος επί υπουργεία σας έφυγε στο εξωτερικό. Μιλήστε μας και για τη Siemens. Εμάς δεν μας τολίσαν τα γραφεία οι Siemens, ούτε τα ντύσανε. Τώρα να σας πω. Εντάξει. Πρώτα απ' όλα, εγώ και για τη Siemens την καταψήφισα. Εσείς, κύριε Σκουρλέτη, που είσαστε και κόμμα
Μπορείτε να μου πείτε τι κάνατε για να μην κλείσει η υπόθεση της Siemens πέραν της καταψήφισης? Δεν γνωρίζετε. Δεν γνωρίζετε ότι διαφωνήσαμε με αυτή τη στημένη διαδικασία? Στη Βουλή, γιατί δεν ζητάτε από τη γερμανική δικαιοσύνη να δώσει τις καταθέσεις εδώ πέρα στον ελληνικό λαό? Κύριε Σκουρλέτη, γιατί κρύβεστε, κυρία Μπακογιάννη? Κύριε Σκουρλέτη, θα με αφήσετε να τελειώσω. Αντιλαμβάνομαι ότι εκνευρίζεστε, αλλά δεν θα την γλιτώσετε. Λέω την αλήθεια. Επειδή εγώ λοιπόν τη Siemens έχω πει ότι πρέπει να δώσει τα ονόματα των Ελλήνων για να σταματήσει η λάσπη την οποία στέλνετε σήμερα, που σας ενοχλεί η αλήθεια, εναντίον μου, αλλά επειδή η λάσπη δεν κολλάει πλέον, κύριε Σκουρλέτη, διότι ό,τι είχατε να πείτε το είπατε, και όταν ήσασταν στη Βουλή δεν είπατε λέξη, γιατί ξέρατε ότι δεν υπάρχει κανένα στοιχείο. Και το κλείσατε κανονικά. Κάνετε λάθος. Τώρα το χρησιμοποιείτε επειδή σας έκανα μια πολύ σαφή ερώτηση. Η δήλωση του κυρίου Γιαννόπουλου και του κυρίου Αγγελόπουλου είναι δηλώσεις που έγιναν ατομικές. Είναι δηλώσεις ατομικές και εκφράζουν τους ίδιους. Εγώ εκφράζω ένα πολιτικό χώρο, κυρία Μπακογιάννη. Εσείς εκφράζετε τη Νέα Δημοκρατία σήμερα? Απαντήστε μου. Εκφράζετε τη Νέα Δημοκρατία? Εκφράζω τον εαυτό μου. Αλλά σας ερωτώ. Εύχομαι να είναι έτσι, γιατί αλλιώς θα ήταν μεγάλο πολιτικό πρόβλημα. Το ότι όλη αυτή την ώρα δυσκολεύεστε να πείτε ότι καταδικάζετε. Δεν ακούτε καλά ή δεν καταλαβαίνετε, κυρία Μπακογιάννη? Ο οποίος έχει βάψει στα χέρια του στο αίμα 20 ανθρώπων. Ευτυχώς μας ακούει η ελληνική κοινωνία. Μας ακούει η ελληνική κοινωνία που καταλαβαίνει καλύτερα από ό,τι εσείς, από ό,τι φαίνεται. Δεν κατάλαβα, κύριε Σκουρλέτη. Κατάλαβε η ελληνική κοινωνία και οι τηλεθεατές μας. Η ελληνική κοινωνία. Ακριβώς. Και το ότι δεν καταδικάζετε σήμερα τη δήλωση για το επαναλαμβάνετε, μπας και πει κάτι, ενώ είναι απόλυτα και σαφής η καταδίκη μου απέναντι στην τρομοκρατία. Και είναι προσωπικές οι δηλώσεις αυτές που υπήρξαν. Παρ' όλα αυτά επιμένετε. Γεμπελικού τύπου προπαγάνδα κάνετε. Οι δηλώσεις σας αποπνέουν άρωμα και λογική μυστικών υπηρεσιών, κυρία Μπακογιάννη. Ειλικρινά δεν καταλαβαίνω τι εξυπηρετείτε. Εντάξει, να σας πω τι εξυπηρετώ. Εγώ μάχομαι επί πάρα πολλά χρόνια τη λογική της βίας και της τρομοκρατίας. Και έχω απειληθεί χιλιάδες φορές, μου έχουν γίνει απόπειρες και δεν το έχω βάλει κάτω. Μην αξιοποιείτε λοιπόν για πολιτική σκοπιμότητα τα θύματα της τρομοκρατίας. Να βγείτε και να απαντήσετε συγκεκριμένα. Μην αξιοποιείτε τα θύματα της τρομοκρατίας για πολιτική σκοπιμότητα, κυρία Μπακογιάννη. Αφήστε τα τώρα τις αηδίες. Αφήστε τις αηδίες, είναι κατώτερες. Να δούμε τι άλλο θα ακούσουμε τώρα. Εγώ σας ερωτώ, καταδικάζετε ή δεν καταδικάζετε? Να το πω για τέταρτη φορά. Καταδικάζετε τις δηλώσεις του κυρίου Γιαννόπουλου? Καλό τον κύριο Παπαδάκη να μου πει τι έχει καταλάβει. Καλό τον κύριο Παπαδάκη να μου πει τι έχει καταλάβει. Αν υπήρξε καταδικαστική προσέγγιση ή όχι. Μα μια απλή λέξη είναι. Ναι, ο ΣΥΡΙΖΑ σας είπα με απόλυτη σαφήνεια για τρίτη φορά σε αυτό το τραπέζι και την πρακτική και την δράση και την ιδεολογία της τρομοκρατίας καταδικάζουμε. Τοποθετούμαστε συλλογικά απέναντι στο θέμα. Οι προσωπικές δηλώσεις αφορούν αυτούς που τις έκανε. Είναι σαφές αυτό, ναι ή όχι? Και τις καταδικάζουν. Δεν μας εκφράζουνε. Δεν μας εκφράζουνε. Όπως δεν μας εκφράζει αυτή η επικίνδυνη λογική, την οποία αυτή τη στιγμή δεν ξέρω για ποιους λόγους, επαναλαμβάνω, προσπαθείτε να την βάλετε στο δημόσιο πολιτικό διάλογο. Κυρία Μπακογιάννη, δεν θα ξεφύγετε από τα πολιτικά επίδικα. Δεν θα ξεφύγετε από τα πολιτικά επίδικα της συγκυρίας. Ό,τι και να κάνετε, πετάχτε την μπάλα έξω, αλλά θα μιλήσετε για την κοινωνία, θα μιλήσετε για αυτά τα οποία έχετε πει εσείς, για την ανάγκη ακόμη και αν δεν υπήρχε το μνημόνιο να το εφεύρουμε. Πώς παντρεύεται αυτό με τη Νέα Δημοκρατία, πρέπει να μας το εξηγήσει ο κύριος Δένδιας. Κύριε Σκουρλέτη, το κατασκευάσατε εσείς, δεν είναι δήλωση που έχω κάνει ποτέ. Έχω κάνει τη δήλωση ότι οι διαρθρωτικές αλλαγές και να μην είχαν επιβληθεί για στο το μνημόνιο είχατε πει, κυρία Μπακογιάννη. Υπάρχουν στο διαδίκτυο. Καλώ τους τηλεθεατές να ψάξουν, να γκουγκλάρουν το όνομά σας και να δουν τη δήλωση. Μην προσπαθείτε, είστε σε κατάσταση πανικού, κύριε Σκουρλέτη. Εγώ είμαι σε κατάσταση πανικού. Έχει παγώσει το χαμόγελό σας, κυρία Μπακογιάννη. Ναι, εντάξει τώρα για το χαμόγελό μου. Αφήστε τώρα. Βεβαίως έχει παγώσει το χαμόγελό μου όταν ακούω τέτοια πράγματα. Και βεβαίως έχει παγώσει. Και όχι μόνο θα παγώσει, θα χαθεί και τελείως. Διότι όταν ακούω πολιτικούς χώρους οι οποίοι φοβούνται να πούν τη λέξη καταδίκη για μια τέτοια δήλωση, βεβαίως παγώνει το χαμόγελό μου και θα παγώσει ακόμα πολύ παραπάνω. Και αν αυτό είναι το πρόβλημά σας το χαμόγελό μου, βγέστε και κάνετε άλλη μια επίθεση λάσπης για να σας περάσει. Η ουσία είναι όμως, ο ελληνικός λαός δικαιούται να ξέρει. Δικαιούται να ξέρει τι πραγματικά πιστεύει ο ΣΥΡΙΖΑ για τέτοιου είδους υποθέσεις. Και εγώ τη λέξη καταδίκη επιμένετε με τόσο θράσος πολιτικό, επιμένετε σε αυτή την λογική, την γκεμπελική. Να λέτε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ έχει σχέση με την τρομοκρατία.
Τι να σας πω αυτή τη στιγμή. Δεν είπα αυτό. Τι να σας πω, ειλικρινά. Εγώ είπα ειλικρινά κάτι απορώ. πάρα Τα είχε πολύ πει και ο κύριος συγκεκριμένο. Πάγκαλος αυτά επί 2 χρόνια. Κύριε Σκουρλέτη, είπα κάτι πάρα πολύ Φαίνεται ότι υπάρχει μια συγκεκριμένο, αγαστή το οποίο πια συνεργασία με τον κύριο απαιτεί Πάγκαλο. Σας διάβασα Πήρατε τη δηλώσεις σκητάλη που κράταγε 2 συνοδοιπόρων. χρόνια ο κύριος Πάγκαλος αυτή τη στιγμή, κυρία Μπακογιάννη. Φοβάστε να με αφήσετε να ολοκληρώσω. Καθόλου. Μην ακούμε. Εντάξει. Εγώ σας διάβασα συγκεκριμένες δηλώσεις συνοδοιπόρων σας. Σας διάβασα συγκεκριμένες δηλώσεις συνιστοσών του ΣΥΡΙΖΑ. Σας ρώτησα ευθέως αν τις καταδικάζετε. Αποφύγατε να πείτε τη λέξη καταδίκη, διότι φαντάζομαι ότι έχετε πρόβλημα να επιστρέψετε στην Κουμουνδούρου. Μου κάνατε μια γενική τοποθέτηση ότι είσαστε κατά της βίας. Ο άνθρωπος όμως αυτός για τον οποίο συγκεκριμένα μιλάμε είναι ο άνθρωπος που δολοφόνησε 8 ανθρώπους. Και κατά την άποψη του κυρίου Γιαννόπουλου, ο άνθρωπος αυτός είναι ένας δημοκράτης επαναστάτης. Ερωτώ λοιπόν, καταδικάζεται αυτό? Είναι σαφές ότι αυτό αφορά τον κύριο Γιαννόπουλο. Δεν ενστερνίζομαι και δεν ενστερνιζόμαστε κανενός είδους προσέγγιση σε σχέση με τη δράση του κυρίου Κουφοντίνα. Πολύ ωραία. Αλλά αυτό που δεν αντιλαμβάνομαι, λέω το εξής. Τι εξυπηρετεί αυτή τη στιγμή η αναφορά 10 χρόνια μετά? Θέλετε να κάνετε αναψηλάφιση της διοικής? Τι θέλετε να κάνετε? Πέστε το. Όχι. Πιστεύετε ότι υπάρχουν προεκτάσεις? Εσείς δεν θα κάνετε. Φέρτε στοιχεία, κυρία Μπακογιάννη. Πέστε μας. Σκουρλέτη μου. Κύριε Σκουρλέτη, ακούστε, επειδή γνωριζόμαστε σε αυτό το χώρο και επειδή πάρα πολλά πράγματα δεν σας αρέσουν, δεν μπορείτε όμως να τα διαγράψετε από την ιστορία σας. Κανένας δεν μπορεί να διαγράψει την ιστορία του. Η ιστορία μας είναι εδώ. Και η αξιοπιστία μας κρίνεται και από αυτά τα οποία λέμε. Σας ρωτάω λοιπόν τώρα, ευθέως και για 25η φορά, εάν πέραν του ότι δεν σας εκφράζει, εσείς καταδικάζετε τέτοιου είδους λογικές? Διότι αυτό ενδιαφέρει πάρα πολύ τον ελληνικό λαό. Τις έχω κατ' επανάληψη καταδικάσει σε αυτό το τραπέζι. Ωραία, και σας καλώ και εσείς να καταδικάσετε λοιπόν για να ισοφαρίσουμε αν καταδικάζετε τη δολοφονία του καθηγητή Τεμπονέρα από το στέλεχό σας τον κύριο Καλαμπόκα. Την καταδικάζετε? Την καταδικάζετε? Κύριε Σκουρλέτη μου, οποιαδήποτε μορφής βίας, οπουδήποτε και αν προέρχεται. Τουλάχιστον βρήκαμε ένα κοινό τόπο. Είναι στο μόνο που μπορούμε να συμφωνήσουμε σήμερα ανάμεσά μας. Δεν υπάρχει κανένα άλλο κοινό σημείο επαφής. Μετά από μισή ώρα καταδικάσατε επιτέλους τις δηλώσεις του κυρίου Γιαννόπουλου και του κυρίου Αγγελόπουλου. Είμαι ιδιαιτέρως ευτυχής γι' αυτό και σας διαβεβαιώ ότι μετά από αυτή την καταδίκη. Χαίρομαι που έκανε ευτυχισμένη τη μέρα σας. Αν είναι αυτός ένας παράγοντας να είστε ευτυχισμένοι, ειλικρινά. Είναι σημαντικό, κύριε Σκουρλέτη, είναι σημαντικό να συμφωνούμε σε μερικές βασικές αρχές δημοκρατίας, ξέρετε, σε αυτή τη χώρα. Είναι δεν το βλέπω όμως από τον τρόπο που πολιτεύεστε. Δεν το βλέπω. Γιατί πυροβολείτε τον νομικό πολιτισμό. Πυροβολείτε το δικαίωμα των κατηγορουμένων να έχουν υπεράσπιση. Αυτό κάνετε αυτή τη στιγμή. Εγώ δεν έχω Βεβαίως, το κάνετε. Είναι οφειλόμενη υποχρέωση αλίμονο να έχουν υπεράσπιση. Νομίζω αλλά ότι... το ποιον υπερασπίζεται ο καθένας και πώς, ή επιτρέπεται στον άλλο να το κρίνει, κύριε Σκουρλέτη. Νομίζω ότι δόθηκαν... Και εμείς το κρίναμε. Μετά λοιπόν από αυτή την καταδίκη, κύριε Παπαδάκη, εγώ είμαι ιδιαιτέρως ευτυχής, γιατί είναι σημαντικό ένα κόμμα το οποίο κάποτε ήταν του 3% αλλά σήμερα είναι του 15%, 16% όπως πήρε τις προηγούμενες εκλογές, να τοποθετείτε με σαφήνεια και καθαρότητα απέναντι σε τέτοια θέματα που απειλούν τη δημοκρατία μας. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που είσαστε σήμερα εδώ μαζί μας. Θα μας δοθεί ευκαιρία άλλωστε μέχρι τις εκλογές να τα ξαναπούμε. Την καλημέρα μας. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Επιστροφή εδώ.